φίλοι μου, στην υγεία σας. Επιτέλους τελείωσε το καλοκαίρι, είμαστε στις αρχές του Σεπτέμβρη, η πτερώρια συνεχίζεται. Εγώ έχω 3 μικρά, τα οποία τα εκπαιδεύω στις φωνές τώρα. Τα φετινά, να ξέρετε ότι δεν κάνουν πτερώρια, θα κάνουν του χρόνου. Αυτά που έχω τώρα είναι 2-3 μηνών περίπου. Είναι η κατάλληλη περίοδος για να τα βάζουμε φωνές και να μαθαίνουν, να παίρνουν στο μυαλό τους δηλαδή, να αποτυπώνουν και άλλες φωνές. Είναι αηδονόφωνα απλά καναρίνια. Αυτή τη στιγμή έχω βάλει ένα ποτ πουρί, ξεκινάει με μαλλινό αγώτε σλάγκερ, θα βάλω μετά και καναρίνι, θα βάλω και αηδόνι, θα βάλω και φλόρο και καρδερίνα, να πάρουν, να αποτυπώσουν στο μυαλό τους πολλές φωνές. Καλύτερο είναι τις βραδινές ώρες, μια ώρα πρωτού κοιμηθούν, να βάζουμε φωνές με το κινητό δίπλα στο κλουβάκι, καμιά ωρίτσα και μετά το κλείνουμε. Εγώ τώρα έχω βάλει, είναι γύρω στις 11 η ώρα τώρα, πρωί, τα έχω βάλει, έχω γυρίσει και το κλουβί να είναι κοντά σε μια γλάστρα, να νιώθουν έτσι λίγο φύση, έχει και ωραίο ήλιο και με την τέντα στον ίσιο. Έχω βάλει το κινητό να παίζει, όπως βλέπετε. Και παίρνει τις φωνές και ακούνε. Τρώνε, παραξενεύονται, αποτυπώνουνε. Δίπλα η γλάστρα έτσι να νιώθουν λίγο στη φύση. Και όλα καλά. Θα αποτυπώσουν αρκετές φωνές.